Κάτσε φιλαράκο, θα βάλω μόνο του. Ευχαριστώ. Λοιπόν, δεν έχουμε μικρόφωνο, κάπου έχουν χαθεί τα πράγματα, πολλά πράγματα έχουν χαθεί. Απλά δεν θα μιλάω στην οδήγηση. Τώρα και γεια. Νομίζω δεν υπάρχει ωραιότερη θέα, μάγκες. Κοιτάξτε που σας έφερα, στη θάλασσα, στη θάλασσα. Λοιπόν, δεν ξέρω πως το είδατε. Γενικά μοτερικά δεν έχω πειράξει τίποτα από το μηχανάκι. Ό,τι είχα φτιάξει τότε 68 είναι, μάγκες. Απλά εντάξει, επειδή καθαρίστηκαν πολλά πράγματα, καρμπυρατέρ, το ένα το άλλο, ρυθμίστηκαν πολλά πράγματα σωστά και δουλεύει λίγο πιο καλά. Το μηχανάκι πάει όπως πήγαινε, δηλαδή δεν έχει αλλάξει κάτι εκτός από την εμφάνιση και όλη την υλική τέτοια που έκανα. Βλέπετε, λείπει εδώ πέρα αραγωγός. Το έχω στείλει να το κάνω carbon βούτα. Ήθελα να το κάνω carbon αυτοκόλλητο, αλλά το αυτοκόλλητο δεν κάθεται καλά σε αυτό το σημείο, γιατί κάνει την κοιλιά εκεί μέσα με αποτέλεσμα να ζορίζεται όταν το στρετσάρω. Όταν το βαράει ζέστη στον ήλιο φουσκώνει και πετάγεται. Οπότε βρήκα ένα παλικάρι στην Αθήνα, το έστειλα, θα το κάνουμε carbon βουτυκτό όπως κάναμε και το σχέδιο εδώ μπροστά. Αυτό είναι το αναμενόμενο FX, στο οποίο δούλεψα πάνω κοντά 3 μήνες. Εντάξει, δεν ήταν γεμάτη 3 μήνες, απλά εγώ δεν είχα χρόνο. Δούλευα και πρωί και βράδυ και παράλληλα έχω δουλέψει και το μηχανάκι, μάγκες. Είναι θηρίο. Θηριάκι βασικά.
Νομίζω ότι το συγκεκριμένο μηχανάκι πατάει άνετα τα GTR, τα VF και λοιπά και λοιπά. Σε μαμά κατηγορίες μιλάμε, έτσι. Αλλά θα ήθελα πάρα πολύ να το πάω σε ένα δυναμόμετρο, να δούμε τι άλογα έχει. Έχουμε μια εξάτμιση, είμαστε 68, φοράμε ένα καρμπουρατέρ και τα λοιπά. Φοράμε δύο πραγματάκια μέσα έτσι πιο ενισχυμένα. Πιστεύω ότι κατά την άποψή μου είναι τουλάχιστον 25 αλογάκια. 25 αλογάκια, μην πω και λίγο παραπάνω, αλλά 25 πιστεύω είναι σίγουρα. Ωστόσο θα κάνω καινούριο βίντεο. Θα στήσουμε κάπου την κάμερα. Σήμερα δεν ευνοεί ο καιρός, έχει αέρα αρκετό. Σίγουρα θα ακούγεται και στο βίντεο. Θα επανέλθω με άλλο βίντεο που θα αναλύσουμε αναλυτικά. Θα πούμε τα πάντα όλα, ό,τι έχω φτιάξει μέχρι ώρας, ό,τι έφτιαξα, πώς το έφτιαξα. Έχω πάρα πολλά πράγματα να σας πω, γιατί δεν τα ξέρετε. Εγώ ανέβαζα συνέχεια story στο Instagram. Το βλέπατε όλοι σας story και μερικά βιντεάκια από τη δουλειά που έχω κάνει. Υπάρχουν όμως και αυτοί οι γκαντέμιδες μάγκες που ζηλεύουν, δεν θέλουν να έχετε. Γιατί είναι κομπλεξικοί, όχι τίποτα άλλο. Όχι ότι τα έχετε πάρει από αυτούς. Με δικά σας χέρια το έχετε φτιάξει, όπως και εγώ με δικές μου πλάτες το έχω φτιάξει. Δούλευα πρωί βράδυ, αλλά θέλω να σας πω ότι όλα γίνονται με θέληση και υπομονή. Γι' αυτό θα κάνουμε άλλο βίντεο να σας πω τα πάντα όλα. Γιατί όπως σας είπα είχαμε πολλές γκαντεμιές, είχαμε πολλά πράγματα που γίνανε λάθος και τα οποία από τα λάθη κιόλας έμαθα. Αυτό το μηχανάκι μπορεί να κόστισε αρκετά λεφτά, γιατί όπως βλέπετε σχεδόν έχουν μπει όλα καινούρια. Τα πλαστικά ειδικά είναι όλα καινούρια, εκτός από τις ποδιές που ήταν οι δικές μου. Έγινε ένα άλλο μηχανάκι. Άλλο μηχανάκι και στην εμφάνιση και λίγο στην οδήγηση και γενικά χαλάσαμε πολλά λεφτά για να έχουμε αυτό το αποτέλεσμα που βλέπετε αυτή τη στιγμή. Κανονικά θέλω να κάνω ένα μεγάλο βίντεο, όπως σας έχω πει, να σας πω τα πάντα όλα. Θα το κάνουμε σύντομα. Πάρτε εσείς μια γεύση τώρα εδώ πέρα και αναμένουμε στο επόμενο βίντεο. Μέχρι τότε να φοράτε πάντα κράνος και ο Θεός να σας έχει καλά. Καλή συνέχεια από μένα, πάντα όρθιοι. Κάθε πρώτη, δεύτερα, τρίτη όταν καβλώνω. Όμως μη σε νοιάζει, καθόλου μη σε νοιάζει. Θα λένε άλλοι να μη σε επηρεάζει. Έχω ακούσει